Έλα, Τάκαρε, καλησπέρα. Γεια. Καλησπέρα. Βίκτορας από Λαγονίση, Ολυμπιακάρα. Ναι. Μ' ακούς? Ναι. Μη στον αγοριές για χθες, για την κολονοσκόπηση που σου κάνω. Ναι, άκουσε με μπορεί πουτά. Καλά μένεις εκεί στο λαγό. Αλλά εγώ τόσο όσο μιλάω για τον Μπούτσο που σε έχω γάμισει χρόνια. Να ποιοι είναι οι Παναθηναϊκοί, κοιτάξτε ρε Ολυμπιακοί. Χαίρομαι για πρώτη φορά που βγαίνετε ρε μουνόμανα και βρίζετε για να πάρουν χαμπάρι κάποιοι δικοί μου γνωστοί και φίλοι το τι μου να είστε. Απ' το Λαγονίσι. Ρε Λαγέ. Ρε Λαγέ. Ρε γαμώ το μουνί της θείας σου και της αδερφής της. Δεν ξέρω αν έχει κι άλλη θεία. Δεν σε Ρε μαλάκα, καθίστε λίγο ρε, τρελατώ ρε. Ρε, σας γαμάω συνέχεια εγώ στην Ελλάδα. Έχετε φάει 8 και 7. Και με πήρατε να μου πείτε τι. Να γιατί γαμώνται ρε Ολυμπιακοί και καλά τους κάνουμε και τους γαμάμε. Και εντός και εκτός γηπέδων. Εντάξει είμαστε. Εντάξει είμαστε. Παλιά θυμάμαι το κάτι σφαλιάρι στη δεκαετία του 70. Από τότε δεν ασχολούμαι με τα έξω και δεν θέλω να γίνονται. Αλλά τη δεκαετία του 70 θυμάμαι κάτι καρπαζές που πέφτανε.